Το 1611, και αφού είχαν προηγηθεί αρκετές ακόμα μικρότερες εξεγέρσεις και αναταραχές τοπικού χαρακτήρα, ξέσπασε η επανάσταση του Διονύσιου του Φιλοσόφου ή Σκυλόσοφου. Ο Διονύσιος ήταν ιδιαίτερα μορφωμένος για την εποχή του και είχε χειροτονηθεί Μητροπολίτης Λάρισσας. Το 1600 οργάνωσε μια αποτυχημένη εξέγερση στα Άγραφα και στη συνέχεια προσπάθησε να προσετεριστεί διάφορους ηγέτες της Δύσης προκειμένου να συμβάλλουν στην οργάνωση μιας νέας επανάστασης. Δεν κατάφερε να βρει ουσιαστική υποστήριξη από καμία ξένη δύναμη, όντας όμως απόλυτα αποφασισμένος και έχοντας το χάρισμα να συνεγείρει το λαό, πέτυχε να συγκεντρώσει γύρω στους 1000 υποστηρικτές. Με αυτούς, στις 11 Σεπτεμβρίου του 1611, κατέλαβε για ένα σύντομο διάστημα τα Ιωάννινα, ευνηδιάζοντας τους Οθωμανούς. Σύντομα ωστόσο οι Τούρκοι επανέκαμψαν και ο ίδιος βρήκε φρικτό τέλος, ενώ σκληρά αντίπεινα υπέστησαν οι χριστιανικοί πληθυσμοί της περιοχής. Η επανάσταση του Διονύσιου, αν και πρόχειρη, σύντομη και χωρίς κάποιο άμεσο αποτέλεσμα, ιστορικά έχει ενδιαφέρον γιατί έγινε χωρίς κάποια υποστήριξη από ξένη δύναμη ή σε συνάρτηση με κάποιον πόλεμο των Οθωμανών με τρίτους και κυρίως γιατί ο Διονύσιος πέρασε σε ένα βαθμό ως λαϊκός νεότερος ήρωας του ελληνισμού που στάθηκε απέναντι στον τουρκικό ζυγό. Μετά από μια περίοδο σχετικής ηρεμίας ήρθε η καταιγίδα του έκτου Βενετοτουρκικού πολέμου που διήρκεσε από το 1684 ως το 1699 και οδήγησε στην απώλεια της Πελοποννήσου από τους Οθωμανούς. Πέρα από τη συμμετοχή των Ελλήνων στις συγκρούσεις, η σύντομη αυτή ενετική κυριαρχία διαδραμάτισε ρόλο στην κοινωνική και οικονομική ανασυγκρότηση του Μοριά, κάτι που θα θεμελίωνε τη σημασία του για το μέλλον. Κάπου εδώ όμως, μετά την αποχώρηση των Ενετών που μερικές δεκαετίες νωρίτερα είχαν χάσει και το κυριότερο προπύργιό τους, την Κρήτη, κλείνει οριστικά ο πρωταγωνιστικός ρόλος τους στα ελληνικά και οθωμανικά πράγματα που κράτησε σχεδόν 300 χρόνια. Ως νέος μεγάλος παράγοντας επηρεασμού των εξελίξεων στον ελλαδικό χώρο, εμφανίζεται σταδιακά πλέον η Ρωσία. Από τα μέσα του 17ου αιώνα, με την ανάληψη της εξουσίας από τον Μεγάλο Πέτρο, η Ρωσία αρχίζει να μετατρέπεται σε μια εξωστρεφή αναθεωρητική δύναμη, με συνέπεια να δείξει ενδιαφέρον και για τη Βαλκανική Χερσόνησο. Οι ομόδοξοι ορθόδοξοι Έλληνες μπορούσαν να επηρεαστούν και να φανούν χρήσιμοι στον ανταγωνισμό της Ρωσίας με την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Τα σημαντικότερα επεισόδια αυτής της σχέσης εκτυλίχθηκαν στη διάρκεια της βασιλείας της Μεγάλης Εκατερίνης. Το 1766 προετοιμάζεται ένα σχέδιο ξεσηκωμού των Ελλήνων με σκοπό να λειτουργήσουν ως αντιπερισπασμός στις συγκρούσεις της εποχής με τους Οθωμανούς. Πρωταγωνιστικό ρόλο στην προετοιμασία της εξέγερσης είχαν οι αδελφοί Γρηγόριος, Αλέξιος και Θεόδωρος Ορλόφ. Παρά τις λίγες αντιρρήσεις από τους εμπειροπόλεμους μανιάτες, οι Ρώσοι έπεισαν τους σημαντικότερους προύχοντες της εποχής και εν τέλει δέχτηκαν να επαναστατήσουν. Σημαντικό ρόλο στην απόφαση διαδραμάτισε και η έναρξη του Ρωσοτουρκικού πολέμου στις 30 Σεπτεμβρίου του 1768. Μοίρες του ρωσικού στόλου κατέπλευσαν στο Αιγαίο, ενώ μια μικρότερη δύναμη με μόλις 600 άνδρες υπό τον Θεόδωρο Ορλόφ κατέφθασε στη Μάνη και στις 17 Φεβρουαρίου του 1769 κηρύχθηκε η Επανάσταση. Άμεσα ξεκίνησε η πολιορκία του κάστρου της Κορώνης, ενώ μια άλλη δύναμη επαναστατών μαζί με ρωσικές δυνάμεις κατέλαβαν τον Μιστρά, όπου δημιουργήθηκε μια πρώιμη ελληνική κυβέρνηση υπό τον Έλληνα αξιωματικό του ρωσικού ναυτικού Αντώνιο Ψαρό. Εξεγέρσεις εκτός από την Πελοπόννησο λαμβάνουν χώρα παράλληλα και στην Κρήτη, την Ήπειρο και το Μεσολόγγι. Οι Οθωμανοί ευνηδιάστηκαν από τις αρχικές επιτυχίες των επαναστατών, σύντομα όμως άργησαν να αντιδρούν, μεταφέροντας στην Πελοπόννησο πολυάριθμα τουρκαλβανικά μισθοφορικά σώματα ως ενισχύσεις.
Η πρώτη κρίσιμη μάχη λαμβάνει χώρα στην Τριπολιτσά, την οποία πολιορκούσαν οι Έλληνες. Δυστυχώς, η κακή οργάνωση των πολιορκητών και η ψευδαίσθηση ότι οι αντίπαλοι θα παραδίδονταν άμεσα οδήγησε σε πραγματική συντριβή τις επαναστατικές δυνάμεις, με μόνο τις ισχνές ρωσικές δυνάμεις να προβάλλουν κάποια αντίσταση. Γενικά, οι ήττες των επαναστατών διαδέχονταν η μία την άλλη, καθώς οι δυνάμεις τους δεν ήταν καλά εκπαιδευμένες και δεν είχαν σωστή διοίκηση. Οι Ρώσοι, με τον Αλέξιο Ορλόφ πλέον στην ηγεσία, προσπαθούν να κρατήσουν ζωντανή την επανάσταση και σημειώνουν μια επιτυχία καταλαμβάνοντας τον Ναβαρίνο. Οι ήττες όμως συνεχίζονταν για τους επαναστάτες, καθώς πλέον οι Οθωμανικές δυνάμεις ήταν συντριπτικά υπέρτερες και καλύτερα εξοπλισμένες. Σκληρή αντίσταση προέβαλαν οι Μανιάτες στη Μεσίνη με επικεφαλής τους Μαυρομιχαλαίους, αλλά και εκεί οι Οθωμανοί τελικά επικράτησαν, ενώ η τελευταία σοβαρή γραμμή άμυνας μεταξύ Μεθόνης και Ναβαρίνου ανατράπηκε και αυτή, με τους Ρώσους να εγκαταλείπουν την περιοχή στις 26 Μαρτίου του 1770. Η μόνη μεγάλη επιτυχία των Ρώσων σε εκείνη τη χρονική περίοδο ήταν η εκδίωξη του τουρκικού στόλου από το Αιγαίο και η οριστική καταστροφή του στην ναυμαχία του Τσεσμέ την 4η Ιουλίου του 1770. Ο Ρωσοτουρκικός πόλεμος τελείωσε το 1774 με τη συνθήκη του Κιουτσούκ Καϊναρτζή. Οι Έλληνες υπέστησαν τρομακτικές συνέπειες, με την Πελοπόννησο για μια δεκαετία περίπου να ζει υπό καθεστώς τρόμου από τις τουρκαλβανικές δυνάμεις, οι οποίες ήταν εκτός ελέγχου. Τελικά, εξοντώθηκαν σε μια περίεργη συμμαχία μεταξύ Ελλήνων και Οθωμανών το 1779 και σταδιακά άρχισε να αποκαθίσταται κατά κάποιον τρόπο η ηρεμία στην περιοχή. Αξίζει να σημειωθεί ότι οι Έλληνες γλίτωσαν την ολοκληρωτική εξόντωση χάρη στον Οθωμανό αντινάβαρχο Χασάν Τζεζαϊρλί, ο οποίος έπεισε την Οθωμανική κυβέρνηση ότι δεν άξιζε να χαθούν συνολικά τα έσοδα από το χαράτσι. Τα ορλοφικά ήταν αναμφίβολα το σημαντικότερο επαναστατικό κίνημα πριν την Επανάσταση του 1821. Αν η Ρωσία το στήριζε με σοβαρούς πόρους, πιθανόν να πετύχαινε. Ωστόσο είναι δύσκολο να φανταστούμε το είδος του κράτους που θα σχηματίζονταν, με το πιο πιθανό σενάριο να αφορά κάποιο είδους ρωσικό προτεκτοράτο. Η αποτυχία των ορλοφικών έκανε τους Έλληνες δύσπιστους απέναντι σε κάθε ξένη βοήθεια. Ωστόσο, παρά τις μεγάλες καταστροφές, είχε και ένα θετικό αποτέλεσμα. Ύστερα από τη συνθήκη του Κιουτσούκ Καϊναρτζή, οι Έλληνες μπορούσαν να εμπορεύονται με μεγαλύτερα και εξοπλισμένα πλοία υπό ρωσική σημαία, δημιουργώντας τις βάσεις αφενός για τη σημαντική οικονομική ανάπτυξή τους τα επόμενα χρόνια και αφετέρου για τη συγκρότηση ενός ισχυρού στόλου κατά την Επανάσταση. Επιπλέον, μέσω των ορλοφικών, οι Έλληνες άρχισαν να αντιλαμβάνονται τη σημασία της πολιτικής διοίκησης για την επιτυχία, κάτι που σε μεγάλο βαθμό θα επιδιώξουν να έχουν το 1821. Τα ορλοφικά ήταν η μεγαλύτερη επανάσταση πριν την Επανάσταση. Δεν γίνεται να παραβλέψουμε όμως τη δράση του τρομερού κουρσάρου του Αιγαίου, Λάμπρου Κατσόνη. Γεννημένος στη Λιβαδιά, ο Στεριανός Λάμπρος Κατσόνης έμελε να έχει μια εντυπωσιακή καριέρα στη θάλασσα. Έγινε αξιωματικός του ρωσικού στρατού, υπηρετώντας στο ελληνικό τάγμα του. Στο πλαίσιο του Ρωσοτουρκικού πολέμου του 1787, απέκτησε με τη βοήθεια Ελλήνων τις ταιριές της ορισμένα πλοία και λειτουργήσε ως κουρσάρος της Ρωσίας στο Αιγαίο, καταφέρνοντας σημαντικές επιτυχίες. Ως ανταμοιβή, έλαβε το βαθμό του ταγματάρχη από την αυτοκράτηρα Μεγάλη Εκατερίνη. Το 1789 σημείωσε νέες επιτυχίες εναντίον τουρκαλβανικών πλοίων στο Δυράχιο και τον Ιούνιο του ίδιου έτους είχε πλέον υπό τον έλεγχό του πρακτικά ολόκληρες τις Κυκλάδες. Στις 4 Ιουλίου κατανίκησε άλλη μια ναυτική δύναμη των Οθωμανών σε ναυμαχία μεταξύ Σύρου και Μυκόνου. Μετά από πολλές επιχειρήσεις,
Ο Κατσόνης ιτήθηκε τελικά σε ναυμαχία που διεξήχθη στις 17 Μαΐου του 1790 κόντρα σε μεγάλο τουρκο-αλγερινό στόλο στον Καβοντόρο, όπου έχασε ουσιαστικά το στόλο του, έχοντας όμως προκαλέσει σοβαρές απώλειες στους αντιπάλους. Η αποτυχία δεν τον λύγησε. Σε συνεννόηση με τους Μανιάτες, προσπαθούσε να δημιουργήσει τις συνθήκες για ευρύτερη επανάσταση. Είχε χάσει στο μεταξύ την υποστήριξη των Ρώσων, καθώς είχε υπογραφεί η συνθήκη του Ιασσίου. Η απάντηση του Κατσόνη στην εντολή να σταματήσει τις επιχειρήσεις δεν άφηνε περιθώρια παρερμηνίας. Εάν η αυτοκράτηρα συνομολόγησε ειρήνη, ο Κατσόνης δεν συνομολόγησε ακόμη την ειδική του. Εκείνη ακριβώς τη στιγμή έκανε μια σημαντική πολιτική παρέμβαση, δημοσιεύοντας μανιφέστο με τον τίτλο «Η Φανέρωση», όπου ουσιαστικά και εμφατικά τόνιζε την ανάγκη οι Έλληνες να διεκδικήσουν μόνοι τους την ελευθερία τους και να μην προσμένουν κάποιον προστάτη. Οι φιλοδοξίες του Κατσόνη ήταν αναμφίβολα μεγάλες, αφού σε κάποια φάση ανακηρύχθηκε βασιλέας της Σπάρτης. Οι Τούρκοι, με τη βοήθεια γαλλικών δυνάμεων, κατάφεραν τελικά να τον κατανικήσουν και ο ίδιος διέφυγε στη Ρωσία χωρίς να μπορέσει ποτέ να επανακάμψει. Η δυναμική παρουσία του Κατσόνη, αν και δεν προκάλεσε εν τέλει τη μεγάλη επανάσταση που ο ίδιος οραματιζόταν, έδωσε σίγουρα μεγαλύτερη πίστη στην πιθανότητα επιτυχίας μιας επανάστασης, κατέδειξε ότι οι Έλληνες μπορούσαν να πετύχουν μόνοι τους τις νίκες κατά των Οθωμανών και επιβεβαίωσε για άλλη μια φορά ότι η όποια προσδοκία στις ξένες δυνάμεις δεν είχε κανένα νόημα. Σύντομα, οι συγκυρίες και οι συνθήκες θα άλλαζαν σημαντικά. Οι Έλληνες πλέον στην επόμενη επανάσταση δεν θα αγωνίζονταν για κάποιο αόριστο βασίλειο ή για να γίνουν προτεκτοράτο μιας μεγάλης δύναμης. Θα αγωνίζονταν για το δικό τους ανεξάρτητο, συνταγματικό έθνος κράτος. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, κάνε like. Στείλ το σε όσους θεωρείς ότι θα το βρουν ενδιαφέρον. Κάνε subscribe στο κανάλι για να μην χάνεις επεισόδιο και αν θες να σε ειδοποιούμε για κάθε νέο βίντεο που ανεβαίνει, κάνε κλικ στο καμπανάκι.